τελικά είναι ένας μύθος. Αυτό που λένε βαρύ πρόγραμμα καλλιτεχνικό ή ελαφρύ πρόγραμμα για το καλοκαίρι. Αυτή τη στιγμή είπαμε μέχρι και εγκόμια της Παναγίας και ο κόσμος τα δέχτηκε στην ψυχή του σαν το ελαφρύτερο άσμα που θα μπορούσε να ακούσει. Σε έναν άλλο τρόπο ακρόασης και ποιότητας ήχου και μουσικής, βαθιά εμποτισμένο από την ορθόδοξη παράδοση, θα μας ταξιδέψουν η Νεκταρία Καρατζή και ο Βασίλης Τσαυρόπουλος στην πρώτη συναυλία του Φεστιβάλ Θρησκευτικής Μουσικής, τους οποίους προσωπικά ευχαριστώ ιδιαίτερα. Για μένα ήταν μοναδική εμπειρία απόψε, όπως είπε και η Νεκταρία, γιατί δεν μπορώ να προσθέσω ό,τι είπε σύμφωνα και το θεωρώ εξαιρετικά λόγια. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι όπου και αν έχω βρεθεί, όπου και αν έχω παίξει από την Αμερική στην Ευρώπη, δεν έχω νιώσει αυτό το δέος, είτε την ομορφιά που νιώσα απόψε αυτή τη σκηνή στη Μεγαλόχαρη. Ότι εσύ με τεμούεις. Το Πανελλήνιο Ιερό Ίδρυμα Ευαγγελιστρίας, σε συνεργασία με την Μητρόπολη Σύρου, στηρίξαμε εξ αρχής την διοργάνωση και τον ελπιδοφόρο θεσμό του φεστιβάλ του ραδιοφωνικού σταθμού της Εκκλησίας της Ελλάδος. Ευχόμαστε η ευλογία και χάρη της Παναγίας μας να σκέπει το έργο του φεστιβάλ και να φωτίζει τους διοργανωτές του, ώστε να υλοποιούν εσαΐ πολλά ξεχωριστά καλλιτεχνικά γεγονότα προς δόξαν Θεού. Ευχαριστούμε. Θα θέλαμε να είμαστε και στο δεύτερό σας ταξίδι που θα κάνετε μέσα από αυτή την... Ξεκίνησε, όπως είπατε, το
φεστιβάλ αυτό της μουσικής από την Τίνο. Ο επόμενος σταθμός ποιος θα είναι? Ο επόμενος θα είναι η Χαϊκίδα με μία άλλου είδους εκδήλωση, πιο βυζαντινή. Θα είναι βυζαντινή χοροδία μαζί με τη χοροδία την παιδική του Αρσακίου, όπου θα παρουσιαστεί ένα τελείως διαφορετικό γεγονός. Ωστόσο, έχουμε πει με τον Βασίλη σαν τάμα, και το λέμε τώρα εδώ ενώπιον της Παναγίας της Μεγαλόχαρης της Τίνου, ότι κάθε χρόνο, όσο μας επιτρέπει η Παναγιά, θα κάνουμε ένα αφιέρωμα σε εκείνη, σε όλα. Θα προσπαθήσουμε στα μεγαλύτερα θεομητερικά προσκυνήματα και ευελπιστούμε του χρόνου να είμαστε στην Πάρο, στην Εκατονταπηλιανή. Η βυζαντινή μας μουσική είναι η μουσική της ψυχής. Αν κάποιος δεν αντιλαμβάνεται πως η μουσική αυτή στολίζει και εμπλουτίζει με θείο συναίσθημα τα θαυμάσια λόγια των ύμνων, δεν μπορεί να νιώσει βαθιά ούτε και το νόημά τους. Γιατί τα λόγια και η ψαλμοδία, όπως σοφά αναφέρει ο Φώτης Κόντογλου, δένονται
όπως το κορμί και η ψυχή, όπως η μορφή και το χρώμα σε μια εικόνα. Αστέρια